ως τότε να ξεπεράσουμε κάθε προηγούμενο ευημερίας. Και την επόμενη χρονιά του 2021 να γιορτάσουμε όχι απλώς τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση, αλλά και την αναγέννηση της χώρας μας. Να γιορτάσουμε μια Ελλάδα πιο ελεύθερη, πιο σίγουρη για τον εαυτό της, με ηγετικούς ρόλους στην περιοχή της, με μεγαλύτερη επιρροή στην Ευρώπη και σεβαστή από όλους. Αυτή τη νέα Ελλάδα χτίζουμε από σήμερα. Τη χτίζουμε όλοι μαζί. Τη χτίζουμε όλοι μαζί. Δύο κόμματα που κυβερνάμε σήμερα και πολλοί άλλοι που στηρίζουν την προσπάθειά μας. Ό,τι και αν ψήφισαν στο παρελθόν. Για ό,τι καλό έγινε σε αυτόν τον τόπο το έκαναν οι Έλληνες ενωμένοι. Όχι παλεύοντας ο ένας εναντίον του άλλου. Αυτή η νέα Ελλάδα που χτίζουμε θα είναι αντάξια εκείνες που οραματίστηκαν όσοι ξεκίνησαν τον αγώνα της ανεξαρτησίας μας πριν 200 χρόνια. Αυτή η νέα Ελλάδα που χτίζουμε θα είναι αντάξια με όσα οραματίστηκαν 7 γενναίες Ελλήνων από τότε. Και οι γονείς μας και οι παππούδες μας και οι δικοί τους γονείς και οι προηγούμενοι. Όλοι αυτοί που πήραν ένα ματωμένο βράχο, την Ελλάδα, στην άκρη της Ευρώπης, την απελευθέρωσαν, την πότισαν με το αίμα τους τόσες φορές, μετρήθηκαν πάνω της ξανά και ξανά, έδειξαν τον καλύτερο και το χειρότερο εαυτό τους, τις μεγάλες αρετές και τα μεγάλα ελαττώματά μας, αλλά τον παρέδωσαν κάθε φορά καλύτερο στις επόμενες γενναίες. Όλοι αυτοί ζητούν να κάνουμε και εμείς το ίδιο και κάτι παραπάνω. Να ξεπεράσουμε οριστικά τις κακοδαιμονίες που ταλαιπωρούν τη χώρα μας από τη συγκρότησή της. Να αφήσουμε οριστικά πίσω ό,τι μας σημάδεψε ως τώρα. Γιατί το αξίζουμε και το μπορούμε και θα το κάνουμε. Το ίδιο απαιτούν και τα παιδιά μας και τους το οφείλουμε. Τα λίγα προηγούμενα χρόνια τα παιδιά μας πίστεψαν ότι θα τους παραδώσουν μια χώρα υποθηκευμένη για πολλές γενναίες. Και πολλά από αυτά έφυγαν σε άλλους τόπους. Στο χέρι μας είναι πια να διαψεύσουμε αυτούς τους φόβους και να παραδώσουμε στα παιδιά μας μια Ελλάδα πιο ανταγωνιστική από ποτέ, πιο εξωστρεφή από ποτέ, πιο δημοκρατική από ποτέ και να φέρουμε πίσω τα παιδιά μας που ξενιτεύτηκαν. Άλλωστε πώς να το κάνουμε. Δεν γίνεται 5-6 χρόνια σκληρής δοκιμασίας να σβήσουν 3.000 χρόνια ένδοξης ιστορίας. Μα τι μας λέει η ιστορία μας? Ότι σε στιγμές διχασμού, ναι, οι Έλληνες δημιουργούν τραγωδίες. Αλλά σε στιγμές ενότητας, μπροστά στον κίνδυνο, οι Έλληνες κάνουν θαύματα. Ένα μικρό θαύμα, μικρό, αρχίζει να γίνεται στην Ελλάδα. Με πολλούς κόπους, με τεράστιες θυσίες, με πολύ πόνο, με πάρα πολύ πόνο, αλλά αρχίζει ήδη. Πιστέψτε με, θα μου ήταν πολύ πιο απλό να ερχόμουν εδώ και να σας έταζα κι εγώ λαγούς με πετραχίλια. Θα σας έλεγα τα εύκολα, τα ευχάριστα, τα συνηθισμένα, τα μικρά. Προτιμώ να σας πω τα δύσκολα που όμως δεν είναι πια δυσάρεστα. Τα καινούργια που ασφαλώς δεν είναι συνηθισμένα και τα μεγάλα που είναι αντίστοιχα με τις φιλοδοξίες αυτού του λαού, αντίστοιχα με την ιστορία του, αντίστοιχα με τα όνειρα που έχει για τα παιδιά του. Τέλος, η αναδιανομή δανεικών. Στο εξής, η ελληνική κοινωνία θα αναδιανέμει δίκαια τον πλούτο και τις ευκαιρίες που θα παράγει. Τέλος, η Ελλάδα του κρατισμού, της γραφειοκρατίας και των κυκλωμάτων που δεν άφηναν τίποτα να προχωρήσει. Στο εξής, θα κάνουμε άλματα με εξωστρέφεια και ανταγωνιστικότητα. Τέλος, η Ελλάδα που αναζητά προστασία και προστάτες. Στο εξής, η Ελλάδα θα κερδίζει συμμάχους, νέους ρόλους στην περιοχή της και νέες αγορές στον κόσμο. Τέλος, η Ελλάδα που σαρωνόταν από κύματα λαθρομεταναστών και όπου κυριαρχούσε ο φόβος για την ασφάλεια του πολίτη. Στο εξής, η Ελλάδα θα είναι φιλόξενη για όλους, αλλά και αυστηρή με όσους δεν σέβονται τα σύνορα και τους νόμους της. Και οι πολίτες θα νιώθουν την ασφάλεια που τους χρωστάει η πολιτεία. Τέλος, η εποχή που κάποιοι προσπαθούσαν να απαλλαγούν από την εθνική μας παράδοση και από την πολιτιστική μας ταυτότητα για να γίνουν τάχα ψευτοευρωπαίοι. Άλλους τους ενοχλούσε η σχολική ιστορία μας και προσπαθούσαν να την ξαναγράψουν με απίστευτες τρευλώσεις. Άλλους τους ενοχλεί η θρησκευτική παράδοξη της Ορθοδοξίας. Παναγιώτατε, τέλος όλα αυτά.